Στο βίντεο αυτό θα σας παρουσιάσω ένα site με το οποίο μπορείτε να φτιάχνετε εύκολα φύλλα εργασίας μαθηματικών. Το site λέγεται Math Fact Cafe και τη διεύθυνση θα τη βρείτε στα σχόλια του βίντεο. Υπάρχουν δύο τύποι φύλλων εργασίας, τα έτοιμα φύλλα εργασίας και αυτά που δημιουργούμε μόνοι μας. Εγώ θα σας μιλήσω για αυτά που δημιουργούμε μόνοι μας. Συγκεκριμένα για φύλλα εργασίας πρόσθεσης, αφαίρεσης, διάταξης αριθμών και ώρας. Για να φτιάξουμε ένα φύλλο εργασίας πρόσθεσης, αφαίρεσης και διάταξης αριθμών, πηγαίνουμε στην τρίτη στήλη και κλικάρουμε στην επιλογή Basic Facts. Μας βγάζει σε αυτήν εδώ τη σελίδα. Επιλέγουμε στο Problem Type τον τύπο των ασκήσεων που θέλουμε. Εάν θέλουμε πρόσθεση, επιλέγουμε Add. Εάν θέλουμε αφαίρεση, Subtract. Εάν θέλουμε και πρόσθεση και αφαίρεση μαζί, Add κάθετος Subtract. Εάν θέλουμε πρόσθεση που να λείπει ένας από τους δύο αριθμούς, επιλέγουμε Add Missing και αφαίρεση που να λείπει ένας από τους δύο αριθμούς, Subtract Missing. Τέλος, εάν θέλουμε διάταξη αριθμών, greater κάθετος less than. Καλύτερα, εγώ θα επιλέξω τυχαία να φτιάξω ένα φύλλο εργασίας πρόσθεσης. Προτιμότερο είναι να επιλέξετε το μέγεθος των αριθμών να είναι medium. Διευκολύνει πολύ περισσότερα τα παιδιά. Πηγαίνετε τώρα τα υπόλοιπα τα αφήνετε ή τουλάχιστον εγώ τα αφήνω έτσι όπως είναι. Πηγαίνετε στο Number Ranges και εδώ ουσιαστικά πρέπει να, ανάλογα με σε ποια τάξη κάνετε μάθημα, διαλέγετε και τους αριθμούς. Στη Δευτέρα Δημοτικού, εγώ για την πρόσθεση επιλέγω από 1 έως 50, στην αφαίρεση από 1 έως 100 και στη διάταξη αριθμών από 1 έως 1000. 5 γραμμές και 5 προβλήματα αναγραμμή, δηλαδή 25 προσθέσεις ή αφαιρέσεις σε κάθε σελίδα, νομίζω ότι είναι ικανοποιητικό. Τέλος, πατάω την επιλογή κάτω-κάτω Generate. Με βγάζει λοιπόν σε αυτό εδώ το φύλλο εργασίας. Εάν είστε στο Chrome, διαλέγετε στο Google Chrome, πηγαίνετε στο μενού του Google Chrome και επιλέγετε εκτύπωση. Το φύλλο εργασίας σας θα έχει αυτήν εδώ τη μορφή. Κάθε φορά που θέλετε να δημιουργείτε ένα νέο φύλλο εργασίας, απλά διαλέγετε αυτό που θέλετε, έτσι όπως τα είπαμε, και πατάτε Generate. Εάν θέλετε να δημιουργήσετε πολλά φύλλα εργασίας πρόσθεσης, ας πούμε έχετε ήδη δημιουργήσει ένα και τώρα θέλετε άλλο ένα, πατάτε Reshuffle και ξανά Generate και σας βγάζει πάλι ένα καινούριο φύλλο εργασίας. Εάν θέλετε τώρα να φτιάξετε φύλλα εργασίας για να μάθουν τα παιδιά να λένε σωστά την ώρα, πηγαίνετε στην τρίτη στήλη, επιλέγετε το Telling Time και σας βγάζει σε αυτήν εδώ τη σελίδα. Στο Problem Type, εγώ θέλω να μάθουν τα παιδιά και να γράφουν την ώρα με ψηφία, αλλά και να ζωγραφίζουν τους δείκτες του ρολογιού, οπότε διαλέγω το Both. Στη Δευτέρα Δημοτικού μαθαίνουμε το ακριβώς και το και μισή, άρα επιλέγω το hour και το half hour. Το μέγεθος του ρολογιού προτιμώ να είναι small, είναι αρκετά μεγάλο το small. Θα το δείτε και τώρα, θα το δείτε σε λίγο. Πατάω πάλι Generate. Μου βγάζει αυτό εδώ το φύλλο εργασίας. Στο Chrome πηγαίνω στην εκτύπωση και το φύλλο εργασίας είναι αυτό εδώ αυτό εδώ ακριβώς. Βλέπετε ότι τα παιδιά μαθαίνουν και να ζωγραφίζουν τους δείκτες του ρολογιού, αλλά και να γράφουν τα ψηφία της ώρας που βλέπουν.
Επιστρέφω λίγο στο Basic Facts για να σας δείξω ότι μπορείτε σε κάθε φύλλο εργασίας να φτιάχνετε και τις απαντήσεις. Δηλαδή σκεφτείτε ότι, να εκτυπώνετε μάλλον και τις απαντήσεις. Σκεφτείτε ότι φτιάχνετε ένα φύλλο εργασίας με πρόσθεση και αφαίρεση. Είπαμε διαλέγετε το μέγεθος των αριθμών να είναι medium, 25 προβλήματα πρόσθεσης και αφαίρεσης, αφήνω τους αριθμούς από το 1 έως το 50, φτιάχνω το φύλλο εργασίας και ταυτόχρονα μπορώ να φτιάξω τις απαντήσεις του φύλλου εργασίας. Ώστε λοιπόν αυτό είναι το φύλλο εργασίας και αυτές είναι οι έτοιμες απαντήσεις. Μπορείτε επίσης να επιλέξετε να σας στέλνει κάθε μέρα στο mail σας ένα φύλλο εργασίας και εσείς απλά να το εκτυπώνετε. Αυτό είναι το site. Εμένα μου έχει χρησιμεύσει ειδικά όταν πρόκειται να κάνουμε επανάληψη σε πρόσθεση, αφαίρεση, τέλος πάντων σε αυτά που μαθαίνουμε στη Δευτέρα Δημοτικού. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο. Περιμένω τα σχόλιά σας στα links, στις συνδέσεις που σας έχω στα σχόλια. Να είστε καλά!